Λοιπόν, έχουμε και λέμε 3 κούπες του καφέ αλεύρι. Μπαρμπαγιάννη, μια κούπα του καφέ γρήγορα. Μια κούπα του καφέ. Άσε, έχει εδώ. Εντάξει, από καφέ είναι κι αυτή. Ωραία. 1, 2, 3. Ωραία. 3 ποτήρια νερό. Μπαρμπαγιάννη, 3 ποτήρια νερό. 3 ποτήρια νερό. Έχει εκεί. Ωραία. Τώρα αρχίζει να φτιάχνεται η ζύμη. Ένα σκοινί. Γιατί βάζουμε το σκοινί? Για να δέσει η ζύμη. Αλάτι, Μπαρμπαγιάννη, αλάτι. Αλάτι, λέω, ρίξε αλάτι. Αλάτι. Εντάξει, φτάνει. Φτάνει, είπα. Εντάξει, λέμε, φτάνει. Μπαρμπαγιάννη, φτάνει το αλάτι, μη ρίχνεις άλλο. Το αλάτι, λέω, φτάνει. Δεν ακούει και τα χιλάκια μου, διάβασέ τα. Εντάξει, το αλάτι, φτάνει το αλάτι, έβαλες πολύ. Άστο, φτάνει, λέμε. Θέλει ακόμα, έχεις δίκιο. Πιπέρι. Τι? Πιπέρι, ρίξε πιπέρι. Πιπέρι. Είναι πιπέρι. Τι? Είναι, λέω, πιπέρι. Ξέρω εγώ. Να δω. Δεν καταλαβαίνω. Είμαι συναγωμένος. Φέρτε εδώ. Μάρκο, πού είσαι? Παναγία μου, φαντάσματα! Έλα εδώ, βρε μαμά, δεν είμαι φάντασμα, ο γιος σου είμαι. Πώς έγινες έτσι, καλέ? Έλατε, προσπαθώ εδώ με τον Μπαρμπαγιάννη να φτιάξουμε μια πίτσα και... Τέλος πάντων, εγώ φεύγω και θέλω μερικά λεφτά. Χοντρά, έχεις? Έχω μερικά λεφτά εκεί πάνω, αλλά δεν είναι χοντρά. Τι είναι? Ψηλά. Μάρκο, δεν αστιεύομαι και βιάζομαι. Με περιμένεις στο σωματείο. Ποιο σωματείο, κάνατε χείρες σωματείο? Ποιες χείρες, καλέ? Ξέρεις που πηγαίνω όταν λείπω από εδώ? Ξέρω, για μανικιούρ, πεντικιούρ, μασάζ, σπα και ψώνια στα μαγαζιά. Λάθος. Θα σου το πω λοιπόν για να το ξέρεις και να είσαι περήφανος για τη μητέρα σου. Μπαρμπαγιάννη, συνέχισε εσύ, ρίξε τα υπόλοιπα υλικά γιατί δεν θα προλάβουμε. Τρέχω και σε φιλανθρωπικά σωματεία, κύριε. Έλα. Κανένα. Μην ηρωνεύεσαι, Μάρκο. Πρέπει να ξέρεις ότι από τότε που πέθανε ο πατέρας σου... Ξέρω, η ζωή σου είναι άχαρη. Ζάχαρη. Ακριβώς. Και έχεις προβλήματα μεγάλα. Γάλα. Ακριβώς. Αισθάνεσαι μόνη. Λεμόνι. Ακριβώς. Γι' αυτό θέλεις να σου κάνω μια χάρη. Μπαχάρι. Ακριβώς. Και να σου δώσω κάποια ευρώ. Νερό. Κι άλλο νερό. Ακριβώς. Ναι, αλλά πούντα. Γκούντα. Δεν υπάρχουν, μαμά, γι' αυτό μπορείς να πηγαίνεις. Όχι, Μάρκο. Μην επιμένεις, μαμά, από ό,τι βλέπω το πας φυρί να στήσουμε καυγά. Αυγά. Όχι, Μάρκο. Και μετά να μου πεις ότι είχα άδικο και να βγεις πάλι λάδι. Λάδι. Μάρκο. Και όχι τίποτα άλλο, αλλά μετά μου τα χτυπάς, μετά τα χτυπάς. Τι θα γίνει τώρα, Μάρκο? Θα μου δώσει λεφτά να φύγω? Δεν υπάρχει μία, μαμά. Τα έδωσα όλα εχθές για να αγοράσω σφαίρες. Σφαίρες? Ναι. Τι
Τι να τις κάνεις τις σφαίρες? Καλά, δεν ξέρεις ότι εδώ και ένα μήνα κυνηγάμε τους πελάτες με τον τουφέκι? Δεν υπάρχει δουλειά, μαμά. Δεν βλέπεις πως έχω γίνει από το άγχος, έχω ασπρίσει. Δεν μπορώ να κλείσω μάτι όλη τη νύχτα. Καλά, θα πάρω δανεικά από την Έλληνα. Και να φροντίσεις να τις θα δώσεις εγκαίρος. Μη με εκθέσεις. Μαζί με τα άλλα. Κάτσε, ποια άλλα? Έχω δανειστεί μερικά ευρουδάκια εκεί πέρα. Χαρά στο πράγμα. Θέμα θα το κάνουμε τώρα. Αχ, μάνα, άπονη μάνα. Τι σου έχω κάνει και με παιδεύεις έτσι? Μάνα, γιατί με γέρισες? Κατά λάθος, αγόρι μου. Εκείνο το βράδυ ο πατέρας σου με μέθησε για τα καλά και δεν φταίω εγώ. Κατάλαβες? Εντάξει, σ' ακούσαμε, σταμάτα. Κοίτα, ακόμα χτυπάει. Σ' ακούσαμε, λέω. Ελληνικά μιλάω. Σ' ακούσαμε. Κοίτα, χτυπάει. Παρακαλώ. Ναι, ο ίδιος ιδιοκτήτης. Ο κύριος Μάρκουλης. Εσείς είστε, κύριε... Πολυκράτη. Ναι, το θυμάμαι το όνομα, πώς δεν το θυμάμαι. Είστε επικεφαλής του Θιάσου, που μένει στο 304. Ναι, όλοι επάνω είναι. Ή μάλλον όχι. Λείπει η κοπέλα η ψηλή, η ξανθιά με το... Ντέπι, τι λένε? Αυτή. Ναι. Τι ώρα θα σερβίρουμε το φαγητό? Σε λίγο θα είναι στα δωμάτια σας. Πίτσα φτιάξαμε σήμερα. Αλλά μιλάμε για πίτσα καταπληκτική, θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Ναι, βάλαμε απ' όλα μέσα. Ναι, θα εντυπωσιαστείτε. Καταπληκτική σας λέω. Μισό λεπτό. Ναι, σας ακούω. Τι θέλετε? Ένα ουίσκι. Έρχεται αμέσως. Όταν λέω αμέσως, κύριε Πολυκράτη, εννοώ αμέσως. Όχι, μην ανησυχείτε, δεν θα το φέρει ο Παρπαγιάννης. Θα το φέρει ο σερβιτόρος. Τι πιο σερβιτόρος? Ο σερβιτόρος που έχουμε εδώ είναι ένα παιδί τζιμάνι, γρήγορο, σύμφουνας. Σήμερα το προσλάβαμε, ναι. Σήμερα, πριν από λίγο για την ακρίβεια. Ναι, έρχεται αμέσως. Να είστε καλά, γεια σας. Ο σερβιτόρος, ποιος σερβιτόρος? Τέλος πάντων, κάτι θα σκεφτώ.